Ονομάζομαι Ραφαηλή Γεωργία Στιουκή. Είμαι 29 ετών, μένω στην Κοζάνη και είμαι από την Κοζάνη. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι ως αναπληρώτρια καθηγήτρια αγγλικών σε νηπιαγωγεία. Δυστυχώς η ζωή στην Κοζάνη έχει αλλάξει δραματικά τα τελευταία χρόνια, ειδικότερα αφού ανακοινώθηκε το κλείσιμο των λιγνητικών μονάδων. Αρκετοί νέοι άνθρωποι έχουν φύγει από την περιοχή, είτε σε μεγάλα αστικά κέντρα, είτε στο εξωτερικό, και οι περισσότεροι είναι στο εξωτερικό, κυρίως φίλοι μου. Πρώτα απ' όλα θεωρώ ότι έχω ενημερωθεί σωστά και η δεξιότητα που έχω ανακαλύψει σε όλο αυτό είναι το public speaking, γιατί είμαι σε θέση πλέον να μιλάω και σε άλλους συνανθρώπους μου, είτε νέους είτε μεγαλύτερης ηλικιακής ομάδας, και έχω καταφέρει αυτή τη στιγμή να έχω την κατάλληλη ενημέρωση, την κατάλληλη γνώση για πράγματα που δεν είναι στο πεδίο των σπουδών μου και που ούτε είχα ασχοληθεί και ποτέ, να είμαι ειλικρινής. Η Μακεδονία βρίσκεται σε μια περίοδο όπου τα εργοστάσια της ΔΕΗ, τα ρυπογόνα εργοστάσια, σταματάνε τη λειτουργία τους, αλλά πρέπει να βρούμε νέες λύσεις. Μία από αυτές τις λύσεις, η πράσινη, η υποφελής για το περιβάλλον, είναι και οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και οι πόροι ΣΕΔΕ αποτελούν ένα κομμάτι το οποίο, κατά τη δική μας άποψη, πρέπει να διοχετευτεί ειδικά στις περιοχές οι οποίες αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις της μετάβασης. Αυτοί οι πόροι ανήκουν κατά τη μία έννοια σε αυτές τις περιοχές οι οποίες για περισσότερα από 80 χρόνια αποτέλεσαν και συνεχίζουν να αποτελούν με τα έργα στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας την ενεργειακή καρδιά της χώρας μας, αλλά και μία από τις βασικότερες ενεργειακές καρδιές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο χώρος ενδείκνυται για δραστηριότητες σεμιναριακές, εκπαιδευτικές, διαδραστικές, αθλητικές δραστηριότητες, με έναν χώρο ξέχωρο συνεδριακό, με έναν χώρο συνεργατικό, το λεγόμενο co-working space, που θα λειτουργήσει στο μέλλον και ως θερμοκοιτίδα καινοτόμων ιδεών και πιθανότατα και επιχειρήσεων, και έναν χώρο εστίασης και διαμονής, όπου είναι το λεγόμενο youth hostel. Καθώς βασικός σκοπός μας δεν είναι μόνο να δημιουργηθεί ένα κέντρο απλά για να έχει τοπικό αντίκτυπο, είναι ένα κέντρο το οποίο θέλουμε να είναι διεθνούς εμβέλειας, ένα κέντρο το οποίο μπορεί να φιλοξενεί και δραστηριότητες φιλοξενώντας κόσμο από άλλες χώρες, για να έχουμε αυτή τη διαπολιτισμική διάσταση συνεχώς. Γιατί μιλάμε για ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων, για νέα επαγγέλματα. Φεύγει το παραδοσιακό μοντέλο που λειτουργούσε τα τελευταία 30 τουλάχιστον χρόνια στη Δυτική Μακεδονία, της μονοκαλλιέργειας και της παραγωγής ενέργειας μέσω του λιγνίτη, το οποίο απορροφούσε αρκετές θέσεις εργασίας, και πλέον μιλάμε για ένα νέο μοντέλο το οποίο πρέπει να βασιστεί στην καινοτομία, πρέπει να έχει χαρακτηριστικά σύγχρονης αγοράς εργασίας και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αφήσει την νεολαία έξω. Στόχος δηλαδή αυτού του Εθνικού Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης είναι να χρηματοδοτήσει δράσεις για το μετασχηματισμό των τοπικών κοινωνιών και οικονομιών στις λιγνητικές περιοχές της χώρας. Από το 2018 στο 2023, στο Εθνικό Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης, σε αυτούς τους πόρους, έχει συγκεντρωθεί ένα ποσό της τάξης των 127-128 εκατομμυρίων ευρώ. Μέχρι σήμερα, οι πόροι που έχουν διοχετευτεί από το Εθνικό Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης, πρέπει να πούμε ότι χαρακτηρίζονται από μεγάλες καθυστερήσεις, τόσο στην διοχέτευση των πόρων, όσο και στην απορρόφησή τους. Επίσης, παρατηρούμε ότι δίνονται σε διαφορετικές δράσεις, θα έλεγα μάλλον διάσπαρτες,
όχι μέσα στο πλαίσιο ενός συνεκτικού σχεδιασμού για το μετασχηματισμό των λιγνητικών περιοχών και ως πραγματικό συμπλήρωμα στους πόρους του Ευρωπαϊκού Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης. Έτσι βλέπουμε ότι αρκετές από τις ανάγκες των περιοχών, όπως είναι η συγκράτηση της φυγής των νέων, δεν καλύπτονται αρκετά, ακόμα και αν βλέπουμε κάποιες δράσεις για την νεολαία. A lot of progress has been made recently, especially in the power sector. Greenhouse gas emissions have been going down thanks to the European emissions trading system working hand in hand with binding renewable energy targets. A lot of progress still needs to be made, especially to phase out the use of coal and lignite in the power sector as soon as possible. And this must go hand in hand with a just transition for the workers. ETS auctioning revenues can and should be used to fund such measures to ensure a fair and a just transition for all.